που ήρθε για μια βολτίτσα στα Τρίκαλα και δεν ξέρουμε πού θα κοιμηθεί απόψε. Νομίζω που θα κοιμηθώ μαζί της απόψε. Είμαι στους 5 χιονισμένους δρόμους. Αχ, θα την πάρω αγκαλιά, έχω συνηθίσει από το λαούδι. Δεν το ξέρω. Και το smart συνεχίζει, έτσι. Και το smart συνεχίζει κι όμως. Το smart να πάω σπίτι. Κι όμως συνεχίζει. Παιδιά, είναι απίστευτο τώρα πλάκα. Δεν μπορεί να συμβαίνει αυτό το πράγμα. Καταρρίπτει όλους τους μύθους. Τι το θέλουμε τα τζιμ. Ανάποδο το τιμόνι ο Κώστας. Λίγο, ελαφριώς. Μπορείς κι εσύ. Ανάποδο το τιμόνι. Ναι. Το κάνω άμα μου βγει. Άμα πρέπει, όχι επίτηδες. Άμα γλιστρήσει το αυτοκίνητο. Παιδιά, εγώ τα κάνω, αλλά να έχει άπνες. Πάτησε φρένο, πάπος, δεν το πιστεύω. Πάτησε και φρένο. Πατάμε και φρένο κι όμως έρθει φορά. Κι όμως. Φανταστείτε, Θεέ μου, τι κάνει, Θεέ μου, τι κάνει ο άνθρωπος. Κώστα, φτάνει. Έχουμε να πήξουμε. Για τον πάπο λέτε. Για σένα λέμε. Παιδιά, δεν ξέρετε τι κάνει, είναι απίστευτα αυτά που κάνει. 2 η ώρα τη νύχτα πάνω στη Σύρια. Τι πάνε να κάνουν. Ο Δακλερής φταίει, παιδιά. Δεν ξέρω αν θα μας έχουν δει σε άσχημο όνειρο απόψε. Εγώ πάντως είδα ότι ήμουν στην Ταϊλάνδη. Εκεί να ήμασταν. Η μουσική παίζει τέρμα. Κώστα. Άρε Δεκλαρή, τι κάνεις εσύ και το κρασί σου. Σιγά πάπο. Παιδιά, ο τύπος θα τα έχει παίξει μπροστά μας. Δεν το πιστεύει αυτό που θα του συμβεί. Ποιος είναι μπροστά μας? Ήταν Τζίμνη κατεμένη. Τζίμνη. Λες, να το μιλήσεις. Φτάνουμε, παιδιά, φτάνουμε. Φτάνουμε στο αθλητικό κέντρο. Έχουμε εδώ γλέντια, έχουμε ξεκλητιαστεί. Η Κατερίνα έχει καψουρευτεί, δεν ξέρουμε τι και ποιον. Ίσως και πολλούς βέβαια. Όταν ζήταγες βοήθεια, είχα μια καρδιά στα Τι καινούργια, δεν ξέρω από αυτά. Τώρα πλάκα μου κάνει. Πάρα πολύ. Εντάξει, είναι και ελαφρύ αμάξι, έτσι. Πετάει. Έλα, κλείσε το είναι στην Ελλάδα. Όχι, δεν είναι αυτό. Άσχημα μόλιστα. Δεν το πιστεύω ότι το έχεις αυτό το τραγούδι στο κινητό σου. Είναι πολύ σπάνιο αυτό. Το έχεις και εσύ. Αλήθεια αυτό. Κατερίνα μου το στέλνεις, αλλά δεν έχω βάλει Κι άλλο YouTube. αυτοκίνητο, αν είναι Παιδιά, ο Πάπος το είδε το άλλο το αυτοκίνητο. Όπα. Είναι αρκετοί τρελοί σε αυτόν τον κόσμο και απόψε το βράδυ, ναι. Ελλάδα έβγαλε αυτός. Γιατί έβγαλε Ελλάδα? Γιατί φοβήθηκε. Θέλει παρέα. Όπα. Για δώσε. 74-67. Αυτό είναι. Ποιος είναι? Α, ο Σωτήρης ο Προσκούτας. Κλείστο, γιατί δεν είναι αποτυπωθούν τα δοκουμέντα. Πιστεύω έχει κόμερα μέσα. Δεν μπορεί. Τι να κάνω, δεν το ξέρω τον άνθρωπο. Δεν το ξέρεις φυσικά, γι' αυτό τα λες αυτά, είναι οικογενειάρχης Καλησπέρα σας. άνθρωπος. Γεια κάνετε, πώς Σωτήρη! είστε? Τι κάνεις? Και μαζί και μόνος λέει ίδιος είναι ο πόνος. Κοίτα τον πάπο. Κοίτα τι κάνει. Δεν το Ναι. ξέρω. Όλα καλά. Θα τα πούμε. Γεια. Δεν λες που θα πούνε για μας. Θα σου πω, ρε. Εντάξει, Άμα δεν ήταν το λούδι. θα σου πω τα έχεις στο βίντεο όταν είπα για Όχι. Σουτ. Όταν δεν ξέρεις. Άντε ρε παιδί μου. Άκουσα. σε λέει, σ' αρέσει το πολύ. Μ' αρέσει.
Αφιερωμένο λαγούδι. Δεν έχεις φύγει, είσαι εδώ. Αυτό το ξέρεις και Καλύτερα από μένα. Δεν έχεις φύγει, είσαι εδώ. Και ο Πάπος συνεχίζει. Ο Πάπος συνεχίζει. Είναι απτόητος. Έχει, και να σας πω ότι έχει έρθει από την Αθήνα μόλις πριν από λίγο και ήρθε μόνο για αυτή τη βόλτα με μανιτικετόκουπο. Δεν είδαμε αν είναι Versace, Gucci, δεν ξέρουμε. Και Σκαρπίνι. Και Σκαρπίνι. Είναι δεν είναι. Μόνο φάνη. -3 η θερμοκρασία, μπορείτε να τη δείτε κιόλας. Ναι, μπορείτε να τη δείτε. -3, εδώ είμαστε. Αυτό ακριβώς. Πάει καλά. -3, αν είναι δυνατόν. Να άκουσα, να σ' αγγίξει αλλούς κανένας. Όπα! Τον βλέπουμε! Γιατί αυτός μπορεί να κάνει τετακέ. Ξέρεις τι, μη φέρει καμιά σβούρα, δεν ξέρω. Και έρθουμε μούρι με μούρι, πώς το καταλάβουμε. Ναι. Όχι, δεν του μένει. Γράφει πολλή ώρα. Είσαι εδώ. Γράφουμε όλη την ανάβαση. Καλύτερα από μένα. Δεν έχεις φύγει, είσαι εδώ. Το δεύτερο πουλί δεν πέταξε κανένα. Όχι. Είναι ανοιχτό το πάρκι. Παιδιά, να ήταν τα snowmobile ανοιχτά. Τώρα, ναι, βράδυ και πίστα. Και πίστα. Γινότανε μάχη. Μάχη. Παιδιά, ο Πάπος φτάνουμε στο